αποτελούν το ιδανικό σνακ, μας παρέχουν πολύτιμα μέταλλα, καλά λιπαρά και πρωτεΐνη, μεταξύ άλλων. Υπάρχουν, όμως, πολλά ακόμη που δεν γνωρίζατε για τους αγαπημένους σας ξηρούς καρπούς. Οι ειδικοί συμβουλεύουν την κατανάλωσή τους και στις περισσότερες δίαιτες έχουν τη δική τους θέση κάπου ανάμεσα στα γεύματα. Όμως, που τους καταναλώνουμε, πολλές φορές δεν ξέρουμε ακριβώς γιατί, όπως επίσης δεν γνωρίζουμε την κακή τους πλευρά, όταν υπάρχει. Θέλετε να μάθουμε? Τα φιστίκια δεν είναι ξηροί καρποί, στην πραγματικότητα ανήκουν στα όσπρια και είναι ιδιαιτέρως αλλεργιογόνα, κάτι που σημαίνει ότι η κατανάλωσή τους από αλλεργικό άτομο μπορεί να οδηγήσει και στο θάνατο ο αριθμός. Μάλιστα, των ανθρώπων με αλλεργία στα φιστίκια έχει τριπλασιαστεί τα τελευταία 15 χρόνια. Η αφλατοξίνη Β1 είναι η πιο τοξική μυκοτοξίνη που σχετίζεται με τα φιστίκια. Βραζιλιάνικα φιστίκια, ίσως ο καλύτερος ξηρός καρπός που δεν καταναλώνεται όσο θα έπρεπε, εκτός του ότι έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε σελήνιο. 30 γραμμάρια φιστικιών ξεπερνούν κατά πολύ τη συνιστόμενη ημερήσια πρόσληψη. Το οποίο βοηθάει το θηρεοειδή και συμβάλλει στην πρόληψη καρκίνου του προστάτη. Τα βραζιλιάνικα φιστίκια αποτελούν εξαιρετική πηγή μαγνησίου και φυτικών ινών. Όλα αυτά σημαίνουν ότι χρειάζεστε πολύ μικρή ποσότητα για να λάβετε τη θρεπτική τους αξία. Τα cashews έχουν επικίνδυνο τσόφλι. Μπορεί η λέξη επικίνδυνο να μην ταιριάζει σε καμία περίπτωση στα cashews, με το τσόφλι τους, όμως, τα πράγματα είναι διαφορετικά. Το διπλό τσόφλι που τα περικλείει περιέχει ουρουσιόλι, μια ουσία που είναι τοξική όταν περνάει στο πεπτικό, ίδια με αυτή που βρίσκεται στο δηλητήριο. Τα cashews, όμως, που αγοράζουμε έχουν ήδη καθαριστεί και περάσει από επεξεργασία και ατμό, οπότε δεν έχετε τίποτα να φοβηθείτε. Τα αμύγδαλα επηρεάζουν θετικά τα καλά βακτήρια. Όλα αυτά τα αμύγδαλα που τρώτε σαν σνακ ή προσθέτετε στη σαλάτα βοηθούν στην ισορροπία των καλών βακτηρίων στο έντερο.